Εδώ είναι Ελληνοφρένεια. Να και το χαλί. Καλωσορίζουμε, καλημερίζουμε. Απεργιακή Ελληνοφρένεια. Από τόπο ανομίας. Πώς? Από τόπο ανομίας. Από τόπο ανομίας, Κυφινών, Ιερών Αγελάδων. Πώς αλλιώς τους έχουν πει? Τι άλλο είναι. Με ανάδρομο Ερμή θα πούνε σε λίγο. Κακοί άνθρωποι, δολοφόνοι, εγκληματίες. Όλοι αυτοί είναι εργαζόμενοι της ΕΡΤ. Καθότι η κυβέρνηση που τα είπε αυτά είναι ό,τι ηθικότερο και καλό έχει βγάλει αυτός ο τόπος. Μικροτσούτσουνι ενδεχομένως. Μπορεί και αυτό. Το Jurassic Park. Λοιπόν, να πούμε τι είμαστε. Είμαστε στα στούντιο, τα ιστορικά στούντιο του ραδιομεγάρου, της ραδιοφωνίας για την ακρίβεια. Στον τρίτο όροφο της ΕΡΤ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ εδώ τους συναδέλφους. Θα τους ακούσουμε στην πορεία. Είμαστε και χαρούμενοι και συγκινημένοι ταυτόχρονα γιατί περπατάμε όλες αυτές τις μέρες σε ένα πολύ ιδιαίτερο χώρο. Τον βλέπετε απ' έξω, αλλά άμα τον δείτε και μέσα, Χατζηδάκης παντού, όλες τα τέρατα της τέχνης στους τοίχους, σε φωτογραφίες από παλιές ραδιοφωνικές εκπομπές, στα θέατρα. Είναι συγκλονιστικό πραγματικά σε αυτούς τους τεράστιους διαδρόμους. Άνθρωποι με χαρά, ζωντάνια, θέλουν να χαίρονται αυτό που κάνουν, δεν ξέρουμε πώς ήταν παλιά. Είναι απεργιακή Ελληνοφρένεια, καθότι η ΕΣΥΑ έχει ορίσει σήμερα μέρα απεργίας. Βέβαια από το πρωί δουλεύουν όλοι, από ό,τι έχω καταλάβει. Εμείς στηρούμε τα συμφωνηθέντα, είναι θέμα αξιών και εκπέμπουμε από την ΕΡΤ. Υπάρχει σχετική άδεια της ΕΣΥΑ, νομίζω μόνο εμείς πρέπει. Μόνο για όσους εκπέμπουν από το χώρο του ραδιομεγάρου. Ναι, μόνο αυτοί για όσους μπορούν να κάνουν εκπομπές. Να ευχαριστήσουμε τον Πάνο Χρυσοστόμου, είναι συνάδελφος της ραδιοφωνίας. Τώρα μίλα να σε ακούσουμε κιόλας. Έλα, ναι. Ήταν δική του η ζώνη εδώ, ήταν δική σου η ζώνη. Όχι και δική μου. Τώρα αυτή είναι κοινόχρηστη. Είναι σχετικά. Θα πληρώσουμε κιόλας. Ναι, στην έξοδο πάντως. Στην έξοδο θα πληρώσουμε. Πετρέλα και τέτοια. Και έχουμε και τον Χριστόφορο Ζαραλίκο. Γεια σας Χριστόφορε. Και θα έχουμε και άλλους. Και εσείς εδώ. Παίρναγες απ' έξω. Κάθε μέρα. Από τόπους ανομίας, ωραία μέρη συχνάζεις. Αν ανοίξουν κι άλλα, γίνεται. Γίνεται. Τέτοια ανομία. Φροντίζει ο Σαμαράς. Πρέπει να κλείσουν πρώτα για να ανοίξουν έτσι. Να είναι όλα ανομίας. Αυτά. Τόπια ανομία. Θεωρείται κατάληψη αυτό εδώ πέρα τώρα στην ΕΡΤ? Και αυτό που κάνουμε εμείς και αυτό που κάνετε κι εσείς. Εμένα ρωτάς? Ναι, όχι, εμείς είμαστε κανονικά. Ερχόμαστε, κάνουμε τη δουλειά μας. Εσείς ήρθατε και κάνετε κατάληψη. Εμείς, ναι, είναι η αλήθεια. Κάναμε και να το κατάληψη. καταγγείλω, βέβαια. Να έρθει ο Σαμαράς να μας ανοίξει και ο Δένδιας να μας κάνουν σχολείο. Και ο Σίμος. Και ο Σίμος. Χωρίς το Σίμο. Ο Μπραβίσιμος. Αυτή την ώρα και η ΕΣΥΑ είναι νομίζω στα δικαστήρια, γιατί είναι τόσο γρήγορες οι εξελίξεις και τέτοια τα γεγονότα που δεν μπορεί κανείς εύκολα να τα παρακολουθήσει. Πόσο μάλλον που είμαστε εδώ. Όποιος θέλει να στείλει μήνυμα για την Ελληνοφρένεια στο Twitter, γιατί ο Αποστόλης είναι εδώ, δεν είναι στο γνωστό τηλεφορικό αριθμό του Real. Είμαστε εδώ σήμερα. Οπότε δεν σας ακούμε, δεν σας καταγράφουμε, αλλά στείλτε μας στο Twitter Ελληνοφρένεια. Θα ακούσουμε λαό στην πορεία. Εμείς έχουμε λαό, θα τον ακούσουμε αργότερα. Η κυβέρνηση σήμερα συνεδριάζει, νομίζω το απόγευμα. Η κρίσιμη σύσκεψη των τριών. Αλίμονο. Τόσο καλά τα πήγαινα. Τι έγινε και στράβωσε? Τι θα βγάλει, λέει? Τόσο ευχαριστημένοι που ήμασταν όλοι, η Ευρώπη, εμείς. Δεν θα χρονίσει καν ο Σαμαράς. Σαν σήμερα. Γενέθλια. Σαν σήμερα βγάλατε το Σαμαρά σαν σήμερα. Θα καταφέρει να είναι λιγότερο καιρό πρωθυπουργός από τον Γιώργο? Μια τούρτα δεν θα του ρίξει κάποιος? Να του ρίξει, να σβήσει. Να τη σβήσει. Πάνω του. Ναι. Τον Λουκά Παπαδήμο τον έχει πάρει κανένα τηλέφωνο κανένα χριστιανός ή ξαφνικά θα του έρθει? Τον πικραμένο. Ένα χρόνο σαν σήμερα πριν τι ψήφισες, Χριστόφορε? Εγώ? Ναι. Εσύ Σαμαρά, σαν Δημάρ εγώ, Κουβέλη. Τι ψήφισες? Κουβέλη. Καλά, είμαστε αριστεροί. Με τα 4. Είμαστε αριστεροί, χωρά αμφιβολία. Βέβαια, Δημάρ. Εγώ πήγαινα να ψηφίσω Κουβέλη, είχα ένα τύχημα. Τι έπαθες? Και δεν έφτασα. Κατράκαρα. Δεν έφτασα ποτέ στην κάλπη. Πάνω στο Ψαριανό, που τράκαρα. Όχι ακριβώς. Μίλες κακές λέξεις. Είναι μέρα γιορτής. Συγγνώμη. Γιορτάζουμε με ένα ιδιότυπο τρόπο την εκλογή Σαμαρά και νομίζω ότι έχει πάει πάρα πολύ καλά στις αποκρατικοποιήσεις, όπως έλεγε. Ωραία. Στη διεθνή εικόνα της χώρας. Την τελευταία εβδομάδα όλοι μιλάνε για την Ελλάδα με τα καλύτερα. Πού άλλο στην οικονομία, νομίζω οι ζωές όλων είναι καλύτερες από ό,τι στο παρελθόν. Καλέ, ναι. Εγώ νομίζω χτυπάει τον καπιταλισμό από μέσα ο Σαμαράς. Ναι. Αφαιρεί το χρήμα από τον κόσμο, που αυτό μας κάνει δυστυχισμένους. Ναι. Άνεργοι όλοι. Να βρούμε ξανά τη ζωή μας. Όλοι στη φύση, ξεχειρίδες στα λιβάδια, γυμνές. Γιατί δεν λέτε τα καλά? Γιατί τα καλά είναι τον αυτά. πήρε τηλέφωνο η Μέρκελ χθες? Τον πήρε τηλέφωνο η Μέρκελ. Να του ευχηθεί. Πριν το Θεό. Ναι. Ο Θεός πήρε μετά. Τη Μέρκελ. Κάπως θα βρίσκουν μεταξύ τους. Να ετοιμάσουμε και το λαό. Είναι και ο Νίκος Απρανίδη δικός μας έξω. Σιγά σιγά να τον βάλουμε, γιατί έχουμε τι ώρα? Είναι και 4 περίπου. Με τα ρολόγια της κρατικής ραδιοφωνίας. Τα παλιά, κάτι φαβάκι. Εδώ μέσα αυτά είναι μαγεία. Όταν κάνουν εκπομπή, έξω γράφει εκπομπή, δοκιμή. Αυτά είναι. Μας φαίνονται εμάς
Γιατί εσείς τι κρεμάτε κουρελού, τι κάνετε? Εμάς καπνός. Βγαίνει καπνός, ότι μέσα κάτι γίνεται. Είμαστε μοντέρνοι. Καλευγαίνουμε. Είμαστε μοντέρνοι. Για μαζέψου, εσύ εδώ είναι, μάζεψε το. Εδώ είναι κρατική ραδιοφωνία. Τι πρέπει να, πώς πρέπει να είμαι? Καλευγαίνουμε. Είσαι στους Κιφίνες. Είμαι στους Κιφίνες, αλλά έχουν περάσει και από εδώ τρελές και τρελές. Πάνω είσαι Κιφίνας. Εργαζόμενος της ΕΡΤ. Το ανέτητο είναι ότι ξέρεις ότι έγινε απόπειρα να σκοτωθούν οι μέλισσες κτλ. Και αντί για τους Κιφίνες σκότωσε τις εργάτριες. Το ξέρετε αυτό, έτσι? Ναι, συμβαίνει, δεν πειράζει. Καμιά φορά, είναι παράπλευρες. Πόσα χρόνια είσαι εδώ? Εγώ καμιά 20. 20 χρόνια. Ναι. Στην κρατική, στη δημόσια ραδιοφωνία. Ναι. Έχεις δει? Διαπλεκόμενος. Έχεις δει? Η Ρία Γελάδα, όλα. Για να δω τη λίστα στην εφημερίδα, είσαι στους ακριβούς. Είσαι στους ακριβούς ή στους φθηνούς? Στους 28 δεν είμαι. Όχι. Στους 28 του Σίμου. Δευτεράτζα, έλεος. Διόρισε ο Σίμος εδώ στελέχη τον τελευταίο χρόνο. Μην το ξαναπείς αυτό. Άξιους. Φαντάζομαι άξιους. Με το κριτήριο του Σίμου δεν μπορεί να είναι άχρηστος κάποιος. Ο Σίμος έχει γεννηθεί για να κρίνει ανθρώπους και αξιοσύνη, καθότι ο ίδιος πάλεψε και έφτασε εδώ που έφτασε. Πάντα αξιοκρατικά. Και ο Σαμαράς βέβαια. Όλοι αξιοκρατικά. Κοίταξε να δεις, δεν χρειάζεται κάποιοι να παλέψουν αν έχουν ταλέντο. Έχεις δίκιο σε αυτό. Μπράβο, ρε Αποστόλη. Και σήμερα το πρωί δόθηκε απλόχερα κάτι. Ο Βαρβιτσιώτης ο Μιλτιάδης σήμερα το πρωί είχε βγει στο ένα κανάλι και ο Άδωνης στο άλλο. Από ταλέντο σε ταλέντο μας. Ναι, μα γι' αυτό τα είπα απότομα. Και έλεγε ο Βαρβιτσιώτης. Έχει Άδωνη και στις απεργίες, τι διάλογο. Μα ο Άδωνης είχε να σκάσει αυτές τις απεργίες. Έβγαινε στη Σονέδα αυτό εκεί που έχουν κάνει που το ακούνε 100 άτομα κάθε μέρα, αλλά δεν τον άκουγε κανείς. Ποιο κανάλι τώρα, ένα που δεν έχει άδεια, γιατί η ΕΡΤ έκλεισε που είχε άδεια. Ναι, αυτά που βγαίνουν έχουν άδεια. Αυτά που είπε και ο Στουρνάρας, δεν θα υπάρχει κανάλι χωρίς άδεια. Επειδή είναι των φίλων τους αυτά. Κάτσε να πω αυτό για το Βαρβιτσιώτη. Βγαίνει στην αντένα και με πάθος να υποστηρίξει ότι αυτά που κάνουν είναι σωστά και να λέει συνεχώς η Προσπέρτ. Όχι προ. Δεν έχει ακούσει τόσα χρόνια. Σε ποια χώρα ζει ότι λέγεται πω? Θα μου πεις είναι σημαντικό. Μήπως είναι καινούργια. Σαν την ΕΡΤ είναι καινούργια Προσπέρτ. Αλήθεια δεν ξεκίνησε το λόγο του ονερίτες και ονερίτησες. Είναι αλήθεια, έτσι μου είπανε, δεν το ξέρω. Δεν ξέρω. Ψέμα είναι αυτό. Μάλλον. Εδώ ο κόσμος μας λέει κρατικοδίαιτηση, να το πω κι αυτό. Γίναμε επιτέλους. Έπεσε και το τελευταίο προπύργιο αναρχοκομούνια μεγαλοστελέχη. Να σου πω ποιος θέλει να στείλει κάτι μηνύματα εδώ. Έχουμε και άλλη πηγή που είναι του ραδιομεγάρου. Ποια είναι? Ναι, είναι το ΑΠ. Θα θέσετε κενό μετά το μήνυμα και μετά στο 54160. Είδατε πως σας αποκαθήλωσα και εσάς με αυτή την πρόσκληση εδώ. Ναι, αμέσως μπήκατε εδώ, περάσατε το κατόφλι. Γίναμε ίδιοι. Πάει και αυτό. Λοιπόν, για το Real τώρα θα ακούσουμε το λαό και αμέσως μετά διαφημίσεις και θα επανέλθουμε. Γεια σα, ρε Αποστόλη. Χάρηκα πάρα πολύ που βγήκατε σήμερα στον αέρα μετά από τόσες μέρες. Χαμήλωσέ το καλέ. Έλα το χαμηλώνω. Είμαι συγκλονισμένη. Γιατί? Να σου πω. Να κάνω μια ερώτηση. Εσείς δεν με παίρνετε από κάπου μακριά, από τη Δράμα που παίρνετε? Εμείς παίρνουμε από τη χωριστή Δράμα. Από τη χωριστή. Εκεί στη χωριστή Δράμα, τώρα που έκλεισε η ΕΡΤ, πιάνετε άλλα κανάλια ή κατευθείαν βουλγάρικα? Κατευθείαν βουλγάρικα πιάνουμε. Κατευθείαν και τουρκικά έχουμε. Α, έχετε και τουρκικά. Πάλι καλά. Που έχετε και τουρκικά δεν καταλαβαίνετε και τίποτα. Και ελληνική τηλεόραση τουρκικά έχει. Και ελληνική τηλεόραση έχει τουρκικά. Δεν το. Βάζαν και αυτοί ένα τουρκικό να μην του έκλεινε ο Σαμαράς. Ήταν εκδίκηση, αγαπητέ μου. Του εκδικήθηκε του εργαζόμενου. Λυπάμαι πάρα πολύ. Δεν ήταν εκδίκηση. Δεν θέλω να σε πικράνω. Δεν ήταν εκδίκηση. Στρατηγική. Αν κερδιθεί αυτή η χρυσή ευκαιρία, ετοιμάσου. Μετά ένα-ένα θα κλείνουν. Θα πάει και σε άλλου φορείς σίγουρα. Αυτό είναι σίγουρο. Αποστόλη μου, να είστε καλά και σε αγόρι μου. Και να βγαίνετε στον αέρα να ακούμε εσά τουλάχιστον. Πιστεύω συγκλονιστήκαμε όλοι από την απόφαση της κυβέρνησης Νουδού Πασόκ Δημάρου να κλείσει την ΕΡΤ. Σιγά καλά που συγκλονιστήκαμε. Ναι, πέσαμε τα σύννεφα, δεν τους το είχαμε. Ναι. Τους είχαμε για άλλα. Δεν είναι μόνο που 2.700 άνθρωποι χάνουν τη δουλειά τους και προστίθενται στο μακρύ κατάλογο των ανέργων. Δεν είναι που δεν έχουμε δημόσια τηλεόραση. Καλέ, θα επαναπροσληφθούν αρκετοί με αξιοκρατικά κριτήρια μέσω ΑΣΕΠ. Όπως και αυτοί που μπήκανε, φαντάζομαι αξιοκρατικά κριτήρια μπήκανε. Εννοείται. Άκουσες τον διευθυντή της ΕΤΡΙΑ? Όχι, για πες. Που λέει για τον Κεδίκογλο. Τι είπε? Πώς ζητάει ο Κεδίκογλο να κλείσουμε την ΕΤΡΙΑ όταν μου έχει φέρει 18 άχρηστους εδώ πέρα να διορίσω. Αυτό ακριβώς. Είναι που έρχεται η σειρά ολονών μας. Και αυτό όσοι δεν το καταλαβαίνουν κάνουν πάρα πολύ άσχημα. Έλα ρε. Έλα. Κάθε φορά που σε παίρνω η Χούντα βαθαίνει και περισσότερο. Πότε είχες πάει ξανά? Πριν μια εβδομάδα, δεν θυμάμαι. Α, εντάξει, καλά θυμάμαι. Οι εξελίξεις είναι ραγδαίες, δε φίλε. Τι γίνεται, το μεταξύ ξέρεις, με στενοχωρεί. Το μισός κόσμος δεν χαίρεται. Είναι απίστευτα αυτά τα πράγματα που βλέπω. Στενοχωριέμαι. Ακόμα και το ίδιο βράδυ από εκεί που ήμουνα. Τι να σου πω, ρε, εσύ. Δεν έβλεπα τον κόσμο με το βλέπω έτοιμο να ζητήσει κάτι, να επαναστατήσει. Απλώς πέρναγε για να δει τι γίνεται. Τι να σου πω, θα πρέπει να ήταν γεμάτη όλη η Μεσογείο και κλειστή, ρε, εσύ. Απογοητεύομαι κάθε μέρα. Τι να πω, δεν ξέρω. Πρέπει όλοι να βοηθήσουμε, όλοι να κατέβουμε κάτω για να ξαναφύγει αυτό το μαύρο από τη ζωή μας. Γενικά αυτή η Χούντα που έχει έρθει τα τελευταία χρόνια, αλλά δεν καταλαβαίνει ο Έλληνας. Δεν καταλαβαίνει ότι θα έρθει και η σειρά του, δυστυχώς.
Αποστολή, αν ο Μίτσος έπαιρνε 60.000 ευρώ το μήνα ή ο Παναγιώτης, ξέρω εγώ, ο βοηθός ηλεκτρολόγου άλλες 50, ας βρει αυτούς τους δύο που παίρναν αυτά τα λεφτά, ας τους απολύσει, ας βρει ποιος τους διόρισε, ας πάρει τα λεφτά πίσω και να συνεχίσει. Δεν φταίνε όλοι επειδή 100 ή 200 ήταν λαμόγια. Δεν κλείνεις μια. Επίσης, ποιος καταγγέλει τα λαμόγια? Αυτός που τα διόρισε. Ενδιαφέρον. Ξαναψηφίστε Σαμαρά, Χαϊβάνια. Ναι, ήθελα να πω το εξής. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί πρέπει να υπάρχει κρατική τηλεόραση και ραδιοτηλεόραση. Για ποιο λόγο πρέπει να υπάρχει? Δηλαδή το κράτος, γιατί να έχει κρατική τηλεόραση? Μπορεί από τις συχνότητες που έχει δώσει σε σένα σαν ράδιο, στους άλλους σαν τηλεόραση, να πει, ξέρετε μάγκες, εγώ σας δίνω αυτή τη συχνότητα, αλλά δεσμεύεστε για 10 λεπτά, για 20 λεπτά να κάνω κι εγώ τι θέλω στη συχνότητά σας. Να μεταδίδω αυτό που θέλω. Ποιος να το πει αυτό? Το κράτος. Δεν γίνεται, γιατί το 10 λεπτά είναι δεσμευτικό. Γιατί τώρα κάνει το ίδιο σε όλα τα υπόλοιπα κανάλια, χωρίς να βάζει το περιορισμό του δεκαλέπτου. Οπότε κάνουν σε όλο το πρόγραμμα ό,τι θέλει αυτός. Να κάνει σε όλο το πρόγραμμα ό,τι θέλει αυτός εδώ. Για ένα. Εγώ συμφωνώ γιατί να υπάρχει κρατική τηλεόραση, ενώ υπάρχουν και άλλα κρατικά κανάλια με ιδιωτικό μανδύα. Εδώ είμαστε. Ελληνοφρένεια από πού? Από τόπους ανομίας. Από το ραδιομέγαρο. Είναι η απεργιακή σήμερα. Το λέμε για να ξέρει. Το Ισουρού δουλεύει αυτές τις μέρες. Δεν ξέρω. Πού θα ρίξει το πρόστιμο? Εδώ πες ό,τι θες. Λέγει ό,τι θες. Σαμαράς. Όχι τόσο βαριά. Κουβέλης. Όχι. Κόβεσαι ακόμη και. Δεν λέω το άλλο. Ποιο? Τον άλλον. Το Βενιζέλο. Είμαστε στο στούντιο του Ραδιομεγάρου, στη ραδιοφωνία, με πολύ μεγάλη χαρά και έτσι συγκίνηση. Εγώ από μικρός να εξομολογηθώ. Συγκινήσα. Άκουγα τα προϊόντα αυτού του στούντιο από εδώ, τον θείο του ηχολήπτη μας, του Νίκου του Σαπρανίδη, του Real, όπου ήταν ο Δημήτρης ο Σαπρανίδης, παλιός δημοσιογράφος, το κάθε μέρα παντού. Μην ξανοίγεσαι τώρα, γιατί ξέρεις, σε παραπέμπει αυτό ο θείος του. Όχι, καμία σχέση. Το παιδί κληρονόμησε. Και να ευχαριστήσουμε και τον ηχολήπτη το δικό σας, εδώ ο Νίκος Φραδέλος, που είναι έξω και κάνει. Κυφήνας κι αυτός, όπως όλοι, έτσι σας βλέπω. Ρώτα τον εδώ, δουλεύει κάτι 16 ώρα, δεν πληρώνεται υπερορίες και όλα αυτά. Πολύ τέλεια, γιατί ο Σαμαράς πληρώνεται, ο Σαμαράς πληρώνεται υπερορίες. Σωστό. Τα χάριστοι όλοι, ο Κεδίκογλου, όλοι αυτοί. Δεν πληρώνεται γιατί δεν κάνει. Δεν πέφτει. Ευτυχώς. Δεν πάει Σάββατα. Υπάρχει απόδειξη, υπάρχει βίντεο. Είχε πάει ένα Σάββατο στο Μαξίμου. 6 ώρα τι λέει, 6 ώρα είμαστε από το πρωί εδώ. Το Σάββατο τι είχε πει, νωρίς. Ναι, 12. Και λέει 12. Και είχε φωνάξει την ΕΡΤ για να δείξει ότι ήταν εκεί. Και απόβραδα. Την ΕΡΤ ήταν εκεί, ναι. Πήγε η ΕΡΤ, γιατί καταγγέλει ότι δεν πηγαίνει. Είχε πάει. Εσείς εδώ τη ΕΡΤ τώρα δεν θεωρείστε απεργοσπάστες, η ΕΣΥΑ έχει κηρύξει απεργία. Τι απεργοσπάστες? Πρέπει να υπάρχει απεργία, πρέπει εμείς είμαστε καταρχήν απολυμμένοι όλοι όπως έχουν ανακοινώσει. Άρα τι, άμα δεν έχει. Πήρατε τίποτα στο χέρι του απολυμμένοι. Για να απεργήσεις, ας πούμε. Θα αποζημιωθούμε πλουσιοπάροχα. Πώς λέει, θα πάρετε ένα ηχείο? Ένα ηχείο, να πάρει αυτό το ρολόι. Εγώ θα ήθελα να πάρω πολλά είδη από εδώ. Εγώ την Ελιστάι. Ολόκληρη. Είπες πολλά είδη. Θέλω να πάρω το είδος Ελιστάι. Υπό εξαφάνιση. Θέλω να πάρω κάτι υπό εξαφάνιση. Δεν το βρίσκεις κάθε μέρα. Όπως αυτό το ρολόι. Αυτό το ρολόι και η Ελιστάι είναι κάτι αρχαιακό. Το ρολόι είναι πιο νέο. Το βάλανε στην πορεία. Λοιπόν, έλα, υπερβολές. Μια χαρά είναι. Έκανε η Έλλη, μια χαρά είναι. Εγώ δεν το συζητώ. Τι θα γίνει τώρα, τι έχετε στο νου σας? Πώς σας ακούστηκε αυτό εκείνη το απόγευμα, 6 ώρα, όταν ο Κεδίκογλου βγήκε με αυτό το ύφος? Έλα να σου πω, αυτό ήταν σοκ. Γιατί εδώ στον ίδιο χώρο καθόμασταν. Εγώ έτυχε να είμαι στο ζωντανό πρόγραμμα του ραδιοφώνου. Μείναμε με συναδέλφους δημοσιογράφους, μείναμε μέχρι αργά στην εξέλιξη όλου αυτού του πράγματος. Και ερχόντουσαν μηνύματα από την επικοινωνία και από τα τηλέφωνα ότι κόπηκε ο ένας πομπός. Τώρα κόψαν το σήμα εκεί. Ήταν περίπου. Πρωτόγνωρο, έτσι. Ναι, ήταν σοκ. Ακόμα νομίζω όχι μόνο η κοινή γνώμη που λένε και έτσι κι αλλιώς, αλλά ούτε κι εμείς εδώ έχουμε αντιληφθεί. Νομίζουμε δηλαδή ότι ζούμε σε ένα Twilight Zone, σε ένα Matrix, σε μια εικονική πραγματικότητα. Γιατί κάθε μέρα δεν έχει. Αυτό είπαμε στον κύριο Σαμαρά και επειδή δεν βλέπει πολύ, είπε Jurassic Park. Matrix του είπαμε ότι ζούμε και είπε Jurassic Park. Κατάλαβες? Είναι φοβερό με πόση ευκολία όλοι αυτοί οι τύποι που είναι υπεύθυνοι για ό,τι αρνητικό. Αν δεχτούμε ότι και η ΕΡΤ είχε 15 αρνητικά και για τα 15 είναι αυτοί οι υπεύθυνοι, πώς φορτώνουν τις ευθύνες στους άλλους? Αμέσως. Βγαίνει με μια ξετσιποσιά μοναδική. Φαίνεται ότι είναι εντελώς αδίστακτη. Και λένε φταίνει οι εργαζόμενοι της ΕΡΤ. Σήμερα. Προχθές ήταν οι ταξιτζίδες. Παραπροχθές οι καθηγητές. Ακούσαν. Ξέρεις τι γίνεται. Σε λίγο θα έχετε και τον καλλιτεχνικό διευθυντή των μουσικών συλλόγων, τον Νικόλα Βιβλάκη, που είναι και αυτός παραγωγός χρόνια εδώ, μουσικός εννοώ, στην ΕΡΑ. Θα σας πει πόσο βαθιά πληγωμένοι είναι αρκετοί από εμάς με αυτή τη χαρακιά
από αυτά τα επίσημα χείλη που βγήκε και είπε αυτός ο κύριος ότι είστε όλοι διαφθαρμένοι, γιατί αυτό είπε έτσι στην πρώτη δήλωση. Μετά άρχισαν λίγο να εξαιρούν γιατί κατάλαβαν, ας πούμε, την γκάφα ολκής. Είστε όλοι διαφθαρμένοι, είστε όλοι εξαγελάδες. Αυτό το πρώτο βράδυ. Έτσι, ναι. Το πρώτο βράδυ σε ένα. Το οποίο είναι φοβερό. Σε μια δημόσια ομιλία και από κάτω ήταν όλη η διαπλοκή της χώρας. Προχθές η Τρίτη, Τετάρτη νομίζω και μιλούσε για τους διαφθαρμένους της ΕΡΤ. Ναι. Ενώ από κάτω ήταν όλοι αυτοί που θα φάνε τα δισεκατομμύρια ή ετοιμάζονται να πάρουν τα δισεκατομμύρια με αναθέσεις, με στημένους διαγωνισμούς. Κατά το Σαμαρά είναι οι 2.500. Κάποιους από τους μουσικούς ορχήστρας που βγήκαν και είπαν ότι εμείς είμαστε όλα αυτά τα χρόνια εδώ πέρα, παίζουμε για την ορχήστρα. Είδατε τις συγκλονιστικές ορχήστρες εδώ. Είδαμε και είχα τη χαρά εγώ να μιλήσω και με τις κοπέλες τώρα το πρωί που τους έχουμε δει στα βίντεο να δακρύζουν. Κατά τύχη τις γνώρισα κάτω και πιάσαμε και κουβέντα. Εκεί συναντάς αυτό, πάντα συμβαίνει αυτό. Η ποιότητα που εκπέμπεται από τους απλούς ανθρώπους που δουλεύουν, που έχουν ένα κέφι, μεράκι κτλ. Σε σχέση με το ακριβώς αντίθετο, οπότε μιλάς με αυτούς που κυβερνούν. Στις προσωπικές συνομιλίες, τι ανηθικότητα βγάζουν οι άλλοι. Για αυτούς, και λοιπόν, τι ήθος εκπέμπει αυτός που πραγματικά δημιουργεί. Ο μουσικός, η κοπέλα με το βιολί, η χοροδία. Θες να πούμε ότι είναι λίγοι, θες να πούμε ότι είναι περισσότεροι, εμένα δεν με νοιάζει. Ακόμα και ένας να υπάρχει σε συνείδηση αυτού που βγάζει μια τέτοια ανακοίνωση, θα έπρεπε να ντρέπεται για αυτήν την ανακοίνωση που έβγαλε με τον τρόπο αυτό. Ακόμα και ένας να εξαιρείται, οι 2.650 να είμαστε διεφθαρμένοι και ένας. Καλώς, θα έπρεπε αυτόν να τον. Είναι άγνωστα συναισθήματα. Καλά, λέμε τώρα. Νομίζω είναι γιατί, αν τους ρωτήσεις επισήμως, θα σου πούνε έτσι σώζουμε τη χώρα. Τι είναι οι 2.500, υπάρχουν ένα σωρό άλλοι που είναι άνεργοι. Ναι, δεν έχεις ακούσει που λένε ότι εντάξει είναι 2.500, είναι και 1,5 εκατομμύριο άνεργοι. Εντάξει, να γίνουν όλοι άνεργοι τότε. Για να μην υπάρχει. Γιατί δεν σβήνει το 1,5 εκατομμύριο ανέργων να έρθει στη θέση των 2.500 και πρέπει 2,5 να προσθεθούν στο 1,5. Αυτό δεν θα ήταν ένα ωραίο προεκλογικό, γιατί θα έχουμε εκλογές σύντομα. Καλοκαιριάτικα. Μπορούμε από Σεπτέμβρη λίγο να το κανονίσουμε. Δεν θα μας πεις εσύ πότε θα κάνουμε εκλογές. Η δημοκρατία δεν έχει αδιέξοδα. Μπορούμε και η δημοκρατία δεν έχει. Λοιπόν, δεν θα ήταν ωραίο προεκλογικό αυτό το σώζουμε τη χώρα σαν το Baywatch. Ναι. Να βγαίνουν όλοι. Την Πάμελα ποιος θα κάνει? Η Όλγα. Ο Βενιζέλος. Η Όλγα Κεφαλογιάννη. Όχι, ο Βενιζέλος. Α, όχι, Όλγα. Ο Βενιζέλος. Εγώ την Όλγα σκέφτομαι, sorry. Ο Βενιζέλος ανεβασμένος πάνω στο αυτό το κουβουκλείο, πώς λέγεται αυτό, το φυλάκιο. Ναι. Επάνω. Θα εκραγεί το φυλάκιο κάποια. Εγώ ανησυχώθηκα από κάτω. Μα είναι και αυτός, εγώ ανησυχώθηκα από κάτω. Οι σανίδες χιλιόμετρα μακριά. Λοιπόν, ετοιμάζουμε το δεύτερο λαό για να τελειώσουμε με τους λαούς, για να πάμε μετά στα μουσικά σύνολα τα οποία μας έχουν συγκλονίσει όλους. Είναι τα σύμβολα. Ναι. Αυτά τα κλείνουν τελείως, τα εξαφανίζουν και έχει μια. Εμένα μ' αρέσει, μέχρι να ετοιμαστεί και ο λαός, μ' αρέσει που καταγγέλνουν τους κυφήνες της ΕΡΤ, το ΣΥΡΙΖΑ. Ενδεχομένως ότι ο ΣΥΡΙΖΑ τα υποκινεί όλα αυτά, ότι είναι όλοι εργαζόμενοι και χωμένοι από αριστερούς εδώ μέσα. Ναι. Άνθρωποι που απολαμβάνουν κρατικές διαφημίσεις σε εφημερίδες και στα περιοδικά τους. Κανονικά. Κρατικοδίαιτη από την άλλη πλευρά. Ναι, και καλά μου έδωσε. Και εξανίστανται κιόλας για τους κυφήνες της ΕΡΤ. Ότι αυτοί φταίνε. Ο κόσμος. Στον κόσμο γίνεται ένα όριο. Λέει ο κόσμος 4 ευρώ είναι σημαντικό ποσό, ο μέσος όρος που πληρώνουμε για την ΕΡΤ. Μα για τους άλλους πληρώνεις περισσότερα. Καταρχήν, τα άλλα κανάλια δουλεύαν μέσω ΕΡΤ. Αν δεν πάει το πουλ της ΕΡΤ, ήδη αν σταματήσει τώρα η ΕΡΤ να δίνει, θα φανεί η πτώση ποιότητα στα άλλα τα δελτία. Δεν έχουν τόσα συνεργεία. Και καλά κάνει η ΕΡΤ και δίνει. Να δώσει το περιστήλιο. Τι δηλώσει το περιστήλιο. 4-1 και κάτι, έτσι δεν είναι 4. Στα άλλα με τις αναθέσεις, αν δεις ποιοι είναι οι ιδιοκτήτες των καναλιών, πώς παίρνουν τις δουλειές, τι δουλειές έχουν πάρει, πληρώνεις περισσότερα. Το τεσσαράκι που δίνεις για την ΕΡΤ που πάει μέχρι το Καστελόριζο, μέχρι πάνω την Ορεστιάδα, στην Ρίκουσα ή οπουδήποτε αλλού, είναι τίποτα μπροστά σε αυτά που δίνεις χωρίς να το καταλαβαίνεις. Απλά εκεί έβλεπες τέλη για ΕΡΤ. Καστελόριζο θα έπρεπε να είσαι λίγο πιο σεμνός να μιλές. Γιατί? Καστελόριζο. Για ευνόητους λόγους. Και εσύ τώρα, δεν κατάλαβα. Για τον Γιώργο τώρα. Εντάξει, δεν είναι σωστό. Έχει δίκιο. Άλλη πληγή. Μη λέμε Καστελόριζο. Έχει τοποθετηθεί ο Γιώργος για την ΕΡΤ. Δεν προλαβαίνει. Έχει τοποθετηθεί κάπου. Κάπου διδάσκει τοποθετημένος. Λοιπόν, ακούσουμε το δεύτερο μέρος του λαού και για το Real αμέσως μετά διαφημίσεις. Γιατί θέλετε να καταστρέψετε το όραμα του εκπρόσωπου που βγήκε, θυμάμαι πως τον το του Κεδίκογλου. Ναι, ρε. Ότι έχει και όραμα ο Κεδίκογλου, να το μάθω κι αυτό. Θέλει να φτιάξει την καινούρια ΝΕΡΤ, πώς τη λένε, ΕΡΤ, για να επαναφέρει τη Ζούλα την Κορομιλά. Τη έχει υποχρέωση. Α, δεν είναι κακό. Ναι, να. Δεν το έχει καταλάβει αυτό. Παρουσιάστρια ειδήσεων, αν εγώ θέλω. Και οι ειδήσει στην ΕΡΤ θα λέγονται ειδήσιμο. Ρε, έχει υποχρέωση άνθρωπο, μην το χαλάτε, ρε παιδιά. Θα το θέλει να το κάνει ψυχολογικό το θέμα, καταλαβες. Είμαστε που είμαστε μοσχάρια με ψυχολογικό. Μ' αρέσει που συζητάμε για τον Κεδίκογλου σαν να είναι κάποιο που παίρνει αποφάσεις. Άσε μας.
Λοιπόν, για πες αυτούς τους βλάκες που ακούω και λένε ότι καλά να πάθουν και καλά κάνανε στην ΕΡΤ και τους διώξανε και θα την εξορθολογήσουν. Πες τους ότι αν φύγουν άλλοι 2.500 και μείνουν άνεργοι, αυτοί που λένε ότι καλά να πάθουν και έχουν κάποιο μαγαζί κάπου, έχουν κάποια δουλειά, στο τέλος δεν θα έχουν ούτε που την κεφαλή πλύνε, όχι κλείνε, που πλύνε. Αυτοί που έχουν την νοημοσύνη αμοιβάδα. Τι είπε ρε η κοπέλα, ότι δίνω 50 ευρώ το χρόνο για την ΕΡΤ. Θες να σου πω πόσο δίνω για γάλα, μόνο για γάλα. 900 ευρώ. Θέλω κανένα 2.000 το χρόνο για βενζίνη, 5.000 για ΟΑΕ. Θες να πούμε κι άλλα. Ναι, αλλά δίνεις και 50 για την ΕΡΤ, φίλε. Από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε. Να γίνει οικονομία στο νοικοκυριό. Το πιο πολύ με ενδιαφέρει, όπως είπε η Κιλιάνα, για το ψωμί και το γάλα. Πάνε καλά ο κόσμος. Στο διάλο. Διάβασα κάτι πολύ ωραίο που έγραψε ο Κωνσταντίνος Πουλής, ο συγγραφέας, στο Twitter, ότι μπορούμε να συζητήσουμε πόσο αντιπαθής είναι η κρατικοδίαιτη της ΕΡΤ. Όταν όμως έρθει η σειρά σας, εσάς των συμπαθητικών, θα είναι αργά. Γεια σου ρε Απόστολε, τι γίνεται? Καλά. Ναι, αλλά έχουμε 5 με 4.000 αυτοκτονίες. Τι καλά είστε εσείς να μου. Καλά, τέλος πάντων, για να σου κάνω μια ερώτηση, ρε Λεβέντη μου. Αυτό το Γκεδίκοκλου που υπέγραψε και απέλησε τους 2.500 εργαζόμενους, που τον σπούδασε, λέει, η ΕΡΤ εδώ επί 4 χρόνια στην Αμερική κτλ. Αυτός είχε πατέρα εκείνο τον Γκεδίκοκλου, εκείνο τον τραμπούκορε που βάραγε σφαλιάρες μέσα στη Βουλή. Αυτός ήταν ο πατέρας του. Θυμάσαι τον πατέρα του για τους σωστούς λόγους. Νομίζω ήταν και το μόνο έργο που είχε κάνει. Και εκτός από το Σύλλογο και ο πατέρας του έχει βοηθήσει τον πολιτισμό αυτής της χώρας. Το παίζουμε και Δίκογλου, είχε ανέβει σε επιθεωρήσεις, είχε μείνει ατάκα στα χείλη των νέων, παντού. Λέω τίποτα για την προσφορά της οικογένειας και Δίκογλου στον πολιτισμό και στην παράδοση. Στην ΕΡΤ εκεί τι γίνεται? Όλα καλά, φίλε, όλα καλά. Και εγώ όλα καλά. Η ανάπτυξη ξεκίνησε από τη συρρίκνωση. Και εγώ καλά το βλέπω. Εγώ βλέπω ότι προσπαθούν να διώξουν τα κοπρόσκυλα και να αυτούς που δουλεύουν πραγματικά σαν σκιά, κομματόσκυλα. Ελληνοφρένεια. Ναι. Θα ήθελα να προτείνω στον κύριο Κεδίκογλου, αφού θέλει ακροαματικότητα και σε εσάς βέβαια, να πάρει την ελληνοφρένεια στην ΕΡΤ. Ώστε να υπάρχουν και έσοδα και να πάει ακόμα καλύτερα. Ή να κάνει εκείνος μια εκπομπή στο κάτω-κάτω, όλοι θα τη βλέπαμε. Μπράβο Σίμω, να το πούμε. Δεν θα το βλέπεις εσύ? Ελληνοφρένεια, ξανά Ελληνοφρένεια από το Real. Και όχι μόνο, γιατί διαδικτυακώς μεταδιδόμαστε στα πέρατα της οικουμένης. Από το Press Project που σερβίρει σε όλους τους υπόλοιπους από ό,τι έχω μάθει ιντερνετικά το σήμα. Από το κόκκινο, από παντού. Και μάλλον βγαίνουμε από παντού από ό,τι, ναι. Να μιλήσουμε με τους φίλους μας στην Αυστραλία, στην Αμερική. Μισό λεπτό. Ένας φίλος μου Σιριζέος μου στέλνει ένα μήνυμα και λέει: Έχεις φίλους Σιριζέους? Ναι, πάρα πολλούς. Από τον Αλέξη ως τον τελευταίο μέλος του ΣΥΡΙΖΑ. Ο Αλέξης είναι ο πρώτος? Όχι. Ήταν δεύτερος. Είμαι, λέει, βαθύτατα συγκινημένος που σας ακούω από το θρυλικό στούντιο που ακούστηκε η φωνή της θείας Λένας. Όλη το βράδυ στο Σύνταγμα, καλή για το Τζιμπράκ. Να πω κι εγώ, όλη το βράδυ και στην πλατεία της Αγίας Παρασκευής. Έχει και το Πάμε. 7 η ώρα συγκέντρωση. Διαλέγετε και παίρνετε. Υπάρχει πληθώρα. Μιας και είπαμε για τα παλιά, για πες Χριστόφορε, τη διάβασα πριν από λίγο. Το πρώτο serial Epinerit που θα γυριστεί θα είναι το Μινόρε της Χρυσής Αυγής. Ναι, είναι για να προσαρμοστεί στα σημερινά δεδομένα. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, αυτές τις μέρες στο διαδίκτυο τα βίντεο που έχουν κάνει θράψη είναι τα βίντεο από τη χοροδία, τη συμφωνική της ΕΡΤ, τις μεταδόσεις, νομίζω προχτές, αντιπροχτές πότε ήτανε, που βλέπουμε μουσικούς ή μέλη της χοροδίας να δακρύζουν ενώ παίζουν κομμάτια ή ενώ ψάλουν τον εθνικό ύμνο. Μιλώντας χτες και ψάχνοντας εδώ στους δεδάλους, στους διαδρόμους, βρήκαμε και με πολύ μεγάλη χαρά, εγώ και τον γνώρισα και τον έχουμε εδώ, τον Νίκο Βιβλάκη. Είναι καλλιτεχνικός διευθυντής των Συνόλων και παραγωγός στο τρίτο πρόγραμμα. Το ιστορικό τρίτο πρόγραμμα, έτσι. Ναι. Σε καλωσορίζουμε. Σήμερα το πρωί είχα την τύχη εγώ να βρω και τις κυρίες που σου έλεγα χτες, ήταν κάτω και μιλήσαμε. Τις είδα όλες. Αυτές που κλαίγανε, κάναμε μια κουβέντα. Ναι, έτσι ήταν. Κλαίγανε ακόμα? Όχι, μωρέ, και εσύ καημένε. Μα και εσύ. Για πες μας. Κυρίες που κλαίγανε, άλλο ιδιαίτερα. Μάλλον πριν μας πεις, αυτοί που έκοψαν, μάλλον στην ΕΡΤ, αυτή στο καινούριο υπάρχουν τα σύνολα αυτά. Στο σχέδιο που έχει δημοσιευθεί δεν υπάρχει καμία αναφορά για μουσικά σύνολα. Μιλάμε τη χοροδία της ΕΡΤ, είναι το ένα. Η Ορχήστρα Σύγχρονης Μουσικής είναι το άλλο και η Εθνική Συμφωνική Ορχήστρα το τρίτο. Αυτό με το οποίο κλαίγατε. Με αυτό με το οποίο κλαίγαμε και νομίζω. Και κλαίγανε από άκρη σ' άκρη της γης όσοι είδαν αυτό το βίντεο που γύρισε εκατομμύρια φορές ολόκληρο τον κόσμο.
Και γυρίζει. Και προχτές πάλι εδώ στο Άξιο Εστί, στο τέλος, που είπε πάλι τον εθνικό ύμνο, όταν αυτή η χοροδία λέει τον εθνικό ύμνο, εγώ ήμουν στον δεύτερο όροφο από πάνω και ανέβαινα η φωνή πάνω με ένα τελείως συγκλονιστικό. Και πρόσεξα από κάτω είναι οι κομματικές νεολαίες, είναι το ΠΑΜΕ, είναι η Ανταρσία, είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Εκείνη την ώρα όλες οι σημαίες είχαν σταθεί σούζα, όρθιες, ακούγοντας όλο αυτή την ατμόσφαιρα που έβγαινε. Ναι, είναι αδύνατον να συγκρατήσεις τους δακρυγόνους αδένες από όλη αυτή τη συγκίνηση. Είναι όταν νιώθεις αυτά τα συναισθήματα και παίζεις όχι μόνο τον εθνικό ύμνο, αλλά και το Ρωμαίο και η Ιουλιέτα που παίξανε τα παιδιά, όλα αυτά τα πράγματα αποκτούν μια άλλη καλλιτεχνική διάσταση. Πολύ βαθιά, χτυπάει κατευθείαν το μεδούλι και νομίζω ότι κανείς δεν μπορεί να συγκρατήσει τους δακρυγόνους αδένες, όσες φορές και αν το δει αυτό το βίντεο. Μη λέτε δακρυγόνα, σας παρακαλώ πολύ. Πάει αλλού. Δεν υπήρχε περίπτωση να ήταν αυτοί οι άνθρωποι σοβαροί και να έκαναν αυτό το πράγμα. Δηλαδή, και αν θες να κλείσει την ΕΡΤ, ας φτάσουμε στο άλλο άκρο, ότι είναι κυφήνες όλοι, τα μουσικά σύνολα είναι πολιτισμός. Δεν έχουμε πολυτέλεια. Πόσα έχουμε τέτοια στην Ελλάδα? Αυτό πρέπει να είσαι πολύ ακαλλιέργητος, πολύ άσχετος, χωρίς συναισθήματα για να πάρεις μια τέτοια απόφαση. Γιατί δεν μπορεί αυτό να υπολογιστεί με χρήματα. Πόσο μου στοιχίζει η συμφωνική, πόσο μου στοιχίζει η χοροδία. Όταν κάνει παρουσιάσεις, όταν παιδιά στα νησιά από εδώ από εκεί δεν έχουν δει ποτέ ή μπορεί να ακούσουν ένα μουσικό κομμάτι και να του αλλάξει η ζωή αυτό που ακούει. Ένας 10χρονος, ένας 15χρονος, ένας 20χρονος και ο ενήλικας. Από εκεί θα δει κάτι διαφορετικό. Είναι καλή η Πάολα, καλά όλα αυτά, αλλά τα παιδιά, η νέα γενιά δεν έχει καμία δυνατότητα να έρθει σε επαφή. Παρά μόνο με αυτά. Τέτοια πρέπει να είχαμε 23, όχι 3 που είχε η ΕΡΤ. Ήταν πολύ εντυπωσιακό όταν ένα πολύ μεικτό κοινό, το οποίο είχε έρθει να συμπαρασταθεί στο προαύλιο της ΕΡΤ, έβλεπε από το Video Wall την παράσταση, τη συναυλία της Εθνικής Συμφωνικής Ορχήστρας. Από το Video Wall, δεν ήταν έξω η Συμφωνική Ορχήστρα, ήταν μέσα στο στούντιο ΣΕ. Και μου έκανε εξαιρετική εντύπωση ότι ήταν καρφωμένη. Φανταστείτε τώρα σε μια συγκέντρωση η οποία είχε παλμόκα και δεν κουνιόταν κανείς, καρφωμένη με μια προσήλωση πάνω σε μια Εθνική Συμφωνική Ορχήστρα. Δεν ήταν εκείνη τη στιγμή ένα τραγούδι Θοδωράκη, ένα κάτι άλλο που συνάδει, αν θέλετε, πιο πολύ στο επαναστατικό. Βάλε μια τελεία. Να βάλουμε διαφημίσεις στο Real. Ελληνοφρένεια από το Real και όχι μόνο από το ραδιομέγαρο της ΕΡΤ. Εδώ είμαστε για να ξέρετε. Είπαμε να την κάνουμε σήμερα απεργιακή, σύμφωνη προς τα οδηγίες της ΕΣΥΑ. Και προς το αίσθημά μας. Ναι, και προς το αίσθημά μας, όντως. Για τις ερωτήσεις που κάνετε για τη Χρυσή Αυγή, τον Κασιδιάρη και τα πρωτοσέλιδα, θα τα πούμε αύριο από το δικό μας έδαφος. Μην μπλέκουμε τώρα εδώ τους ανθρώπους και είμαστε εδώ για ειδικό λόγο. Αρκετά μπλεγμένοι είμαστε. Είμαστε αρκετά μπλεγμένοι, νομίζω, ναι. Έχω ένα μήνυμα από ένα φίλο εδώ πέρα. Λέει: ναι. Ανοίγω κόκκινο, ανοίγω φλας ή 902 και ακούω ελληνοφρένεια. Στην αίρα τώρα. Ο Σίμος μας ενώνει, μπάτσι γουρούνια δολοφόνη. Εθνικό δίκτυο. Αυτό γίνεται επειδή είναι μεταδίδεται το πρόγραμμα της ΕΡΑ και από αλλού και έχουμε μπλέξει όλοι μαζί. Έχουμε τον Νίκο Βιβλάκη εδώ, τον Νικόλα Βιβλάκη. Είναι καλλιτεχνικός διευθυντής των συνόλων της ΕΡΤ. Αυτά που τα ανακαλύψαν πάρα πολύ αυτές τις μέρες και νομίζω αυτό είναι πολύ καλό. Πότε ιδρύθηκαν? Μαζί με τον Μάρκο Μωυσίδη. Ναι, το πω αυτό. Ναι, είσαστε μαζί και οι δύο. Πότε ιδρύθηκαν τα σύνολα? Η Εθνική Συμφωνική Ορχήστρα το 1938. 1938. Έκλεισε στα χρόνια της κατοχής? Όχι. Έπαιζε, υπήρχε τα χρόνια της κατοχής. Και έκλεισε προχτές. Έκλεισε προχτές. Με δημοκρατική κυβέρνηση. Ακόμα παίζει βέβαια. Ακόμα παίζει και στα καλά της και την ακουμπάει και η Ελλάδα πάνω σε αυτήν. Άστο τι κάνει. Αυτή ήταν η πρώτη. Μετά ήταν το 1954, ιδρύθηκε η Ορχήστρα Σύγχρονης Μουσικής και το 1977 η Χατζηδάκη, η χοροδία. Ήτανε διευθυντής σε αυτά και ο Μάνος Χατζηδάκης. Κάνει να λέμε Χατζηδάκης? Όχι, δεν είναι και μάλλον είναι Χατζηδάκης. Μπορούμε να λέμε. Ναι. Okay. Επιτρέπεται. Τουλάχιστον εδώ στο ραδιομέγαρο παρά έξω. Και έχει μια αξία τα κανάλια, τα πανελλήνιες εμβέλειες που από σήμερα ανοίξανε. Ενώ η ΕΣΥ έχει πει το διαφορετικό τέλος πάντων. Που είναι πολύ ευαίσθητα εθνικά. Δεν έχω δει εγώ από το πρωί να παίζουν αυτά τα βίντεο. Που στο διαδίκτυο βέβαια γίνεται. Ο εθνικός ύμνος είναι και δεν τον παίζουν τον εθνικό ύμνο. Παιγμένο από τα σύνολα της ΕΡΤ. Θα το δει και ο Σαμαράς και όλοι οι βουλευτές οι δεξιοί και θα χαρούνε. Ξέρουν νομίζω την εθνικό ύμνο. Το ξέρουν πάρα πολύ καλά, αλλά βλέπουν ότι εκεί δημιουργείται. Τέλος πάντων δεν ανοίξαν και γι' αυτό. Νομίζω τα κανάλια ανοίξαν για άλλο λόγο. Έπρεπε να βγει κάπου άδωνης. Γι' αυτό ανοίξαν. Κοίτα τώρα για να καταλάβεις τι γίνεται με τα σύνολα. Τι είχατε προγραμματίσει αυτές τις μέρες να κάνετε, αν δεν έκλεινε η ΕΡΤ? Εμείς σύμφωνα με ένα non-paper που κυκλοφόρησε
και που δεν έχει διαψευστεί. Τα μουσικά σύνολα δίνουν 2-3 συναυλίες το χρόνο. Ναι. Είναι δημόσιοι υπάλληλοι που κάθονται και 2-3 φορές το χρόνο παίζουν κάπου έτσι για να. Αυτό είπε η κυβέρνηση. Αυτό με τους δόλιους τρόπους που έχει μάθει η κυβέρνηση. Να περάσουν και βλέπετε ότι αναπαράγεται σε διάφορα μέσα. Εμείς την προηγούμενη μέρα που κλείσαμε, εμφανιζόμασταν στο θέατρο Δώρα Στράτου. Δώσαμε την τελευταία μας συναυλία. Αυτή ήταν η τελευταία συναυλία. Την Τετάρτη που μας πέρασε, την επόμενη μέρα δηλαδή, αφού κλείσαμε, ακυρώσαμε την πρώτη μας συναυλία στο θέατρο Πνίκα. Μετρά, εγώ θέλω να πεις και την τρίτη τώρα την και μετά. Την Παρασκευή εμφανιζόταν η χοροδία στο Ηρώδειο και η Συμφωνική Ορχήστρα στη Ρόδο. Ακυρώθηκαν. Ναι. Την Παρασκευή που μας έρχεται, ανοίγαμε το φεστιβάλ Παπάγου. Αυτές είναι οι 2-3 συναυλίες το χρόνο. 4 συναυλίες μέσα σε 10 μέρες. Ναι. Πόσες κάνατε το χρόνο, πόσες εμφανίσεις κάνατε? 90 κάτι συναυλίες το χρόνο τουλάχιστον, εκτός από τα εκπαιδευτικά, εκτός από τα ραδιοφωνικά. Ήταν ένα πάρα πολύ πυκνό πρόγραμμα. Έρχονταν σχολεία εδώ, πηγαίναμε εμείς σε μουσικά σχολεία τελευταία. Υπήρχε ένα σχεδιασμός που από το πρωί μέχρι το βράδυ ασχολούμασταν με αυτό. Οι ορχήστρες ήταν κάθε μέρα εδώ, πρόβα, και μην ξεχνάτε ότι μία συναυλία από αυτές οι οποίες φαίνονται παριστάται πολύ συχνά σε ένα παγόβουνο. Βλέπεις μόνο την κορφή του, αλλά από κάτω υπάρχει ένας τεράστιος όγκος που είναι η προετοιμασία και οι πρόβες. Ωραία, να πούμε κάτι άλλο τότε για να σας δυσφημίσουμε. Εγώ σας άκουσα. Φαινόταν ότι ήταν όλοι είχατε προσληφθεί με μέσο, κανείς δεν ήταν σωστός. Μόνο ο τρομπετίστας πρέπει να, αλλά σας κάλυπτε όλους και δεν το καταλάβαινες. Ναι, αλλά ο τρομπετίστας, άμα δεις το επίθετό του, ξέρω το συγκεκριμένο, θα είναι κάποιος τρίτη γενιά. Θα βρεθεί, οπότε μην το ψάχνεις αυτό. Είδα ένα ωραίο στο Twitter που έλεγε, είδε ο Σαμαράς, σας είδε τώρα με τα βίντεο τα γνωστά, και λέει 6 βιολιά. Θα μπορεί να λειτουργήσει και εμένα. Γιατί δεν υπάρχουν τόσα πολλά βιολιά. Στο πανηγύρι του χωριού ένα είχαμε. Ναι, έλατε. Ποιος ο λόγος και ο βιολιστής να απορροφηθεί κάπου αλλού βιολιστής. Κάπου είναι χρήσιμος. Στη ΔΕΗ. Μην ξεχνάτε ότι ίσχυε ανεξαρτήτως αυτού του πράγματος που έγινε, ότι έπρεπε να γίνεται αυτός ο ρυθμός. Δηλαδή, ξέρω, 10 απολύσεις, μία πρόσληψη. Δεν θυμάμαι ακριβώς ποιος ήταν ο ρυθμός. Αυτό καταλαβαίνετε ότι θα έκανε ένα συμφωνικό σύνολο κουαρτέτο μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Απλώς. Ωραία, αρχίζουμε να λέμε λοιπόν τι είναι κουαρτέτο και τι συμφωνικό. Να καταλαβαίνετε. Οπότε, σήμερα το βράδυ τι θα γίνει εδώ, στο προάβλιο? Σήμερα 6 ώρα η χοροδία παίζει 2 κομμάτια από τον κύκλο με την Κυμολία του Χατζηδάκη. Στις 9 η ώρα έχουμε συναυλία της Εθνικής Συμφωνικής Ορχήστρας, τους χορούς του Καλκότα, με το Φιδετζή στο πόντιουμ. Η Ορχήστρα Σύγχρονης Μουσικής μαζί με τη χοροδία, Θεοδωράκη και Πνευματικό Εμβατήριο. Τι ώρα είναι αυτά? Στις 9:45, 10 παρατέταρτο, με το Μάνο Μουντάκη Σολίστ. Ο Ανδρέας Τσελίκας θα το οδηγήσει αυτό από το πόντιουμ. Το Πνευματικό Εμβατήριο, έτσι. Το Πνευματικό Εμβατήριο. Αγγέλος Κελιανός, Μίκης Θεοδωράκης. Έτσι. Και μετά έχουμε Χρήστος Λεοντής, αποσπάσματα από την Καταχνιά, με τον ίδιο να διευθύνει την Ορχήστρα Σύγχρονης Μουσικής, αποσπάσματα από την Καντάτα Ελευθερίας και τέλος τραγούδια του Νίκου Ξιδάκη, τα οποία θα το οδηγήσει ο μαέστρος Δημήτρης Μπουζάνης. Άρα σήμερα είναι η βραδιά των συνόλων. Σήμερα, σε αντίθεση με χθες που είχαμε φιλοξενήσει δεκάδες συγκροτήματα. Έχει μια ξένα σήμερα... να δούνε, γιατί πρέπει να έρχεται ο κόσμος στην ΕΡΤ. Είναι ωραίο και το περιβάλλον δηλαδή. Είναι μοναδικό το περιβάλλον. Όποιος θέλει να ζήσει. Έχει και σκηνή πια. Έχει και σκηνή, έχει και τέντα, έχει οργανωθεί. Και εκτός από όλες αυτές τις συναυλίες των μουσικών συνόλων θα υπάρξουν και άλλες εκδηλώσεις, άλλα συγκροτήματα διάφοροι όπως κάθε βράδυ που θα παίξουν με μικρότερα σχήματα. Εμείς είμαστε φαν των συνόλων. Μας αρέσουν τα σύνολα. Δεν λέτε καμιά παόλα κάτι να καταλάβουν και στο Μαξίμου? Ναι, γιατί τώρα αυτά είναι άχρηστα. Γιατί δεν το αλλάζετε λίγο? Κάτι παλιά είναι αυτά τώρα. Πού τα θυμηθήκατε? Ναι. Ένα χολί, κάτι. Να ανοίξετε λίγο. Σεμνό σας βλέπω. Δεν έχει μάθει, δεν του έχει τύχει να του κλείνει τις ορχήστρες. Πού να φανταστεί τον πλανήτη, που έχει γίνει ποτέ αυτό? Στην ιστορία της ανθρωπότητας. Να κλείνει η δημοκρατική κυβέρνηση, να βάζει μαχαίρι σε ορχήστρες. Τι να πει, γεννήθηκε γι' αυτό? Είναι αλλοιωμένη. Καλλιτέχνης είναι. Τον βλέπω. Πόσες ώρες, Νικόλα, είστε στο πόδι? Κοιμήθηκα 9 παρατέταρτο το πρωί. Και προσπάθησα να ξυπνήσω. Ναι, σε ξυπνήσαμε για να έρθω. Δεν έχουν ξαναγίνει αυτά. Λογικά δεν αντιμετωπίζονται. Αυτά είναι κάφρι. Πέρα από τις πολιτικές σκοπιμότητες, τις οικονομίες, πώς μπορεί να αποτιμηθεί το πνευματικό εμβατήριο που θα ακουστεί σήμερα το βράδυ? Ένα φοβερό έργο, συγκλονιστικό. Δηλαδή, είναι αυτό που ακούν όλοι οι Πασόκοι, εμπρός βοηθάτε να σηκώσουμε τον ήλιο πάνω από την Ελλάδα για να καταλάβει ο κόσμος. Γιατί πολλοί το ξέρουν ως τραγούδι, δεν το ξέρουν Μαρία Φαραντούρη κτλ. Πώς μπορεί να αποτιμηθεί αυτό, πόσο στοιχίζει? Δηλαδή πώς γίνεται? Εγώ άκουσα πρώτη φορά το άξιο εστί από μια
μικρός πολύ, 8-10 χρονών, από μια μετάδοση της ΕΡΤ. Ήταν live, ήταν μαγνητοσκόπηση, δεν το ξέρω. Ήταν Μπιθικότσης στο Λυκαβητό. Κατράκης, Θεοδωράκης. Σε μένα αυτό έγραψε πάνω. Σε ένα παιδί τώρα, 8-10 χρονών. Πώς αυτό μετριέται? Θα μου πεις με καθόρισε και με σφράγισε. Και είναι υπεύθυνο και αυτό για ό,τι ακούτε. Αυτό πώς θα το μετρήσουμε, πόσο στοίχησε τότε? Εγώ που θα το άκουγα αυτό. Θα το ανακάλυπτα κάποια στιγμή αργότερα. Τι είναι όλα αυτά που συζητάμε με τους αδίστακτους που έχουμε μπλέξει? Δεν είναι οικονομικό το μέγεθος, αυτό καταλαβαίνετε. Έτσι, δεν είναι οικονομικό. Μην ξεχνάτε ότι αυτές οι συναυλίες που δίναμε, όσες ήταν με εισιτήριο, γιατί πολλές ήταν δωρεάν, θεωρούσαμε ότι έχει ένα κοινωνικό ρόλο. Έχουν ένα κοινωνικό ρόλο αυτά τα μουσικά σύνολα και πρέπει να δίνουν δωρεάν, να φέρνουν σε επαφή τον κόσμο, αλλά φέρανε και έσοδα στην ΕΡΤ. Και μην ξεχνάτε ότι τον ισολογισμό τον οποίο έχει υπογράψει ο τελευταίος διορισμένος διευθυντής οικονομικών εδώ από την κυβέρνηση, πόσα κέρδη είχε η ΕΡΤ το πρώτο μόλις τρίμηνο του 2013. Ναι, έπρεπε να βρει ο Μάρκο του Μωυσίδη, λέγανε ακριβώς, ότι το Λένιγκραντ του Σωστακόβιτς το κράτησε με την 7η. Πεθαίναν οι άνθρωποι, ακούγαν την 7η και καθόντουσαν εκεί στις βλαβές καρέκλες, είχε νεκρούς από την πείνα. Ναι. Και υπάρχουν απίστευτες τέτοιες ηχογραφίες που τις έχουμε μεταδώσει και από το τρίτο πρόγραμμα. Και πόσα ακόμα υπάρχουν και σώζονται. Τα βινίλια όλα που έχουν ηχογραφεί εδώ μέσα. Στην είσοδο της ΕΡΤ κάτω είναι το πιάνο του Μάνου Χατζηδάκη. Μόλις μπαίνεις και γράφει και Μάνος Χατζηδάκης. Για όσους δεν έχουν μπει, αν και πολλοί κόσμος μπαίνει τελευταίος, με μέτρα περιφρούρησης κανονικά. Και είναι και το πρόγραμμα, το τρίτο πρόγραμμα που και αυτό έκλεισε. Κλείνει μαζί με όλα τα υπόλοιπα. Γιατί και αυτό κοστολογήθηκε προφανώς κάποιος εκεί χαρτογιακά. Με ακροματικότητες. Ναι, με ακροματικότητες και με. Όπου αυτός πρέπει να είναι και ο στόχος της ΕΡΤ, οι ακροματικότητες. Μ' αρέσει πολύ αυτό. Το λένε όλοι. Καταστατικά ξέρετε και πολύ καλά κάνετε και το σχολιάζετε. Καταστατικά ξέρετε ότι ο στόχος της ΕΡΤ δεν είναι η ακροματικότητα. Προφανώς. Δεν πρέπει να είναι. Το χρησιμοποιούν σαν επιχείρημα. Μπερδεύουν όλοι, βγαίνουν και στα παράθυρα και ανοίξαν από σήμερα και ξανάρχισε η μόλυνση τηλεοπτική. Μπερδεύουν το εμπόρευμα με το αγαθό. Δεν πρέπει η ΕΡΤ να πουλάει. Γι' αυτό έχουμε την ΕΡΤ και την πληρώνουμε όλοι 4 ευρώ. Γι' αυτό το λόγο, για να μην γίνει εμπόρευμα. Δεν θέλουμε να γίνει μέγα. Ποτέ το μέγα δεν θα είχε κάτι τέτοιο. Την τιμή με την αξία. Μπερδεύουν αυτό ακριβώς γιατί όλα τα έχουν βάλει κάτω από αυτό. Καμία κοινωνία, η Ελλάδα δεν μπορεί να πουλήσει εμπορεύματα. Αγαθά πουλάει. Από την αρχαιότητα, ο Ρίτσος ήταν αγαθό. Ο Ελίτης Νόμπελ ήταν αγαθό. Ο Σεφέρης ήταν αγαθό. Ποτέ δεν είχε εμπορεύματα. Απέτυχε. Αν το καταλαβαίνανε, θα πουλούσαν σε εισαγωγικά τα αγαθά. Και βεβαίως αγαθό είναι και το νερό που πάνε να το πουλήσουν, αγαθό είναι η παιδεία που πάνε να την ιδιωτικοποιήσουν με διάφορους τρόπους και δεν πρέπει να μείνει μόνο το μέγαρο μουσική στον πολιτισμό. Δηλαδή κάνουν δουλειά, εντάξει, αλλά όχι μόνο αυτό. Ούτε αυτό θα μείνει. Γιατί και η λυρική, κάτι θα μείνει. Και η λυρική έχει προβλήματα. Όλος ο πολιτισμός δεν πρέπει να είναι κρατικός. Ήταν επίσης πολύ συγκινητικό. Τελειώνουμε, πρέπει να κλείσουμε. Τελειώνουμε, έχουμε 30 δεύτερα. Λοιπόν, το βράδυ τα μουσικά σύνολα. Ευχαριστούμε τον Νικόλα Βιβλάκη που μας τα είπε όλα αυτά εδώ. Τον Χριστόφορο Ζαραλίκο. Να είστε καλά. Τον Πάνο συνάδελφο εδώ. Εμείς ευχαριστούμε, έτσι. Και ο Σίλας Σεραφείμ που μπήκε στο τέλος, που ακούγεται μια άλλη φωνή. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμπαράσταση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά.